παιδιά, και σήμερα θα είναι η παρουσίαση της ομάδας μου. Θα αναλύσω κάθε παίχτη από τι ομάδα είναι, την ιστορία του, γενικά κάτι τέτοια, και γενικά αυτό θα κάνουμε σήμερα. Βλέπετε έχει ανέβει η ομάδα από 86 overall, έχει πάει 92. Και μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή, σας αρέσει το περιεχόμενο, ένα dislike αν σας αρέσει αυτό το βίντεο. Και πάμε στο βίντεο. Η ομάδα μου είναι η εξής. Κοιτάξτε, μπορείτε να δείτε. 90 Βινίσιους, ο γνωστός Βινίσιους. Σε όλους μας από τη Real Madrid έχει κάνει ωραία season φέτος και πέρσι. Γενικά τον έχω αναβαθμίσει λίγο από 88 που ήταν, έχω πάει 90. Εδώ έχουμε Βίκτορ Οσιμέν, παιδιά. Εδώ πέρα είναι ο Σάκα από την Arsenal, μάγκες. Είναι Αγγλία. Και τον έχω αναβαθμίσει ένα, έχει πάει 92 rating. De Bruyne εδώ, Manchester City, αυτή είναι η βασική 11 μου, παιδιά. Manchester City, ωραίος, De Bruyne Βέλγος, Premier League, Center Mid, Striker και ο Σιμέν. Εντάξει, είναι από τους καλύτερους σχέδιους στον κόσμο, το ξέρουμε όλοι, πιστεύω. 92 Modric, φυσικά τον έχω πάει από 90-92, δεν θα έλειπε και αυτός από τη Real. Είναι ό,τι καλύτερο. 92 Καμ. Και άλλος, ο επόμενος center mid είναι 93 Γιουντογκάν, που τον έτυχα από ένα πακέτο στις, πώς το λένε, exchange, πώς λέγονται αυτά εδώ. Παιδιά, αυτά εδώ. Θα πάω εδώ. Exchange. Ναι, από εκεί τον έτυχα. Από 89 plus. Πακέτο. Ήτανε φανταστικός. Και τώρα πήρα και καινούριο Ερναντές, παιδιά. Από το προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει, γιατί είχα Ερναντές, έχω πάρει καινούριο. Τον έχω αναβαθμίσει λίγο. 91 από 89 έχω πάρει. Αυτός είναι left back. Εδώ, center back. Έχουμε έναν άλλον Ερναντές από την Παρί. Δεν το ξέρω προσωπικά, αλλά αυτό, απλά είναι η αγαπημένη μου ομάδα Liverpool. Δεξί back είναι ο Αλεξάνδερ Άρνολντ, πιστεύω γνωστό σε όλους, από 86 τον έχω πάει με τον 7 και εντάξει, δεν έχω να πω κάτι. Τον έχω αναβαθμίσει και εδώ λίγο τον, βασικά έχω πάρει και έναν εδώ Ρούμπεν Ντίγιας, είναι από τους καλύτερους αμυντικούς στον κόσμο, Πορτογάλος, Premier League, Manchester City. Και αυτό είναι και άλλο, το επόμενο center back. Goalkeeper έχουμε Σέσνη από τη Juventus, τον ξέρετε όλοι. Τον πήγα 88 γιατί βαριόμουν. Εδώ λοιπόν πάμε. Έχουμε Μόσαλα, χαραμένος μου παίχτης προσωπικά. Είναι 91, κάνει 33 εκατομμύρια. Ντόαν, 92, δεν τον ξέρω. Τον είχα διπλό αλλά πούλησα κάτι για να κάνω μια exchange πάλι. Ο Κοχα, αυτός είναι πολύ καλός, τον έτυχα μαζί με το Γιουντογκάν, μάγκες. Τον έτυχα λίγες ώρες, είναι ένας Τούρκος, τη σύνδερο ο Τσαλχανόγλου, το ξέρω, είναι αρκετά καλός center mid. Λέτε όμως να βγάλω αυτό, να βάλω στη θέση του Modric αυτό. Δεν αλλάζει το overall. Ίδιο μεν. Αυτός είναι πιο ακριβώς δηλαδή. Αλλά όχι.
Όχι, ίδιο με. Τον έχω σαν αλλαγή, εντάξει. Εδώ έχω πουλήσει σχεδόν όλους τους μάγες. Και η Ελένη έφυγε από το Juventus. Έχει πάει σε... δεν ξέρω καν πώς λέγεται αυτή η ομάδα. Πάντως φυσικά θα κράταγα και έναν από την ΑΕΚ για να σας δείξω μάγες. Δεξί μπακ ο Σιντιμπέ. Εκατοντενάρης καλύτερος των άλλων. Δίπλα του είναι ο Ράφα. Μιουζίκα. Σαν μουσική. Και έχουμε Μαέντα από κάτω. Ξέρω να πω ότι είναι στράγγερο ο Ράφα. Και από ό,τι βλέπουμε 140 εκατομμύρια μάλλον, πώς και έτσι. Αν μου πείτε, εντάξει, αυτός εδώ 33 εκατομμύρια, έχω ωραία ομάδα. Γενικά πιστεύω η ομάδα μου θα σας άρεσε. Μπορώ να πω κάτι. Ένα λεπτάκι, μπορώ να ανοίξουμε και το δωρεάν pack. Όχι, εντάξει, μαγιές. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή, ένα like και γράψτε ένα comment αν σας άρεσε το βίντεο. Bye, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Η FC Costa στα mobile.